1. Παρουσιάσου. Ιωάννα Μέκο, Eurasia 22-26, category beginner. Workout. Workout 2. Ωραία. $15 kg bar. Kilo plate. Ωραία. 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 Λοιπόν, Άλεξ, ετοιμάσου. Ανέβασε, βαλέ. Πήγαινε στους κρίκους, ετοιμάσου. Άλεξ, έτοιμος. 3, 2, 1, το πατάω. Όχι, όχι, όχι. Κάτσε κάτω. Κάτω. 4, 3, 2, 1, πάμε. Μετρήστε. Κιλά. Τα δυο μισάρια. Μπράβο. Πάμε, άστε μαγνησία, πάμε. Μέτρα, να σ' ακούει. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ωραία, αυτό είναι. Μπράβο. Μπράβο. Άλλα δύο είναι, πάμε. Μπράβο. Ωραία, ανάσα και μπες. Πιάσε, πάμε. Καλά, αγώνες. Άλλο ένα. Κιλό. Βάλε 2,5, βάλε 5. Μπράβο.
Κουμπώσε τα καλά. Ωραία, πάμε. Βγάλε το 2,5, βάλε 5. Μπράβο. Ωραία. Είσαι στο 4-10, πάμε. Πιάνεις κρίκους. Πάμε, τώρα είναι. Πάμε Μπέρμπις. Τώρα είναι, πάμε. Έξι είναι, πάμε. Πάμε. Μπράβο, αυτό είναι. Ωραία, όλα. Άλλα 2. Ένα ακόμα. Μπράβο. Πάμε, κρίκους. Σφίξε καλά. Έλα, τελείωσε. Είσαι στα 6 και 20. Ανέβα, πάμε. Μπράβο. Ωραία, πάμε. Μπράβο, αυτό είναι. Πάμε σιγά σιγά. Πάμε. 4, πάμε. Ωραία, κιλό, πάμε κιλό. Έλα. Άιντε, πιάσε τώρα, πάμε. Πιάσε.
Άλλα 2. Πάμε. 2 είναι, 2 είναι. Άλλο 1. Μπράβο. Μπράβο. Πάμε να δείξουμε κιλά. Κιλά. Περίμενε. Ας το κάτω. Ωραία, πάμε. Το άλλο. Τα έδειχνες και όταν τα έβαζε. Ναι. Ωραία. Πεντάρι, περίμενε να δείξω μπάρα. Μην το βγάλεις, πάμε από την άλλη. Όχι. Θα τη δείξω μετά την μπάρα. Βγάλε. Ωραία, πάμε. Μισό. Ωραία, βγάλε. Ωραία, την μπάρα ξανά. Ωραία.